ήταν διαγώνισμα των μαθηματικών και δεν έβαλε τις φωνές. Εντάξει, δεν χάθηκε ο κόσμος για ένα διαγώνισμα. Μήπως να άκουσες καλά το βαθμό. 14 πήρε. Δεν είναι πολύ καλή στα μαθηματικά. Εντάξει, ήταν και δύσκολα τα θέματα. Πολύ δύσκολα όλοι το είπαν. Τώρα που θα γυρίσει ο μπαμπάς, που είναι και καλός με τους αριθμούς, να σου εξηγήσει ότι δεν καταλαβαίνεις. Δηλαδή αλήθεια, δεν θα φωνάξεις. Μα είναι δυνατόν να φωνάξω για τέτοια μικροπράγματα. Προχθές φώνασες μια ώρα επειδή φύγεις μια κάλτσα κάτω από το κρεβάτι. Μα 1000 φορές σας έχω πει να τα πηγαίνετε τα πλητά σας στο μπάνιο. Αλλά και να μην το πάτε. Δεν πειράζει. Αφήστε τα όπου θέλετε. Και στο τραπέζι της κουζίνας. Γιατί όχι. Πολύ άδειο είναι. Μαμά, τι έχεις πάθει. Τίποτα παιδί μου, απλώς είμαι χαρούμενη. Τόσο πολύ. Μήπως θα πάει πάλι κανένα ταξίδι για Αλεξάνδρα. Σάντρα. Καλό. Νόμι. Α, εντάξει, εγώ αποχωρώ. Γιατί τι νόμιζες, ότι θα έρθεις να μου πεις ότι με συγχωρείς γιατί είσαι πιο λογική και εγώ θα το δεχτώ? Ναι! Ρε, εγώ καλύπτω όλες τις βλακίες σου από τότε που ήμουν στην κούνια. Έχω πει ποτέ εγώ τίποτα. Ποτέ! Αναγκάστηκα να το πω στον μπαμπά για να το προστατέψω. Αναγκαστικά! Τι δεν καταλαβαίνεις? Εσύ τα ξεκίνησες όλα και τώρα θέλεις να βγεις από πάνω. Αν εσύ δεν είχες καρφώσει, εγώ δεν θα είχα πει τίποτα. Πρόδωσες την εμπιστοσύνη μου, καρφί! Εμένα πες καρφί. Όχι, μιλούσα στα καρφιά του τείχου. Εσύ καρφώνεις ό,τι κάνω. Ρε, την παλεύεις καθόλου. Είπα εγώ ποτέ στον μπαμπά για το Λάκι, τον Τάκι, το Μάκι και το Σάκι. Τι είναι όλη αυτή, παιδί μου, συγκρότημα? Να σας φιλήσω, αυτή είναι πιο ανώριμη και από τα παιδιά μου. Γιατί έχω πει ποτέ εγώ στη μαμά με τι πήγατε στο εξοχικό του φίλου σου του Στέλιου το καλοκαίρι μετά το Λύκειο? Με τι? Με τη μηχανή του ξαδέλφου του Στέλιου. Παραγιά μου! Και ποιος οδηγούσε? Ξάδερφος του Στέλιου πάντως όχι. Αχού! Ρε, εγώ δεν σε κάλυψα όταν τα φτιάξες με τον υπάλληλο του Χασάπικου κάτω από τη μύτη του μπαμπά. Τι? Και εγώ φίλους ατσίλιασα τον ελευθέρωσες όλες τις κότες από το κοτέτσι στο χωριό. Ναι, αλλά τώρα τα μαρτυράτε όλα έτσι. Για να μην θυμηθώ εκείνη τη δίθεν τριήμερη εκδρομή στην Γνωσό που είχες πάει με το σχολείο, ενώ στην πραγματικότητα ήσουν με το φίλο σου. Άντε, γεια, τα λέμε. Τι λες, μωρέ, αυτό το είχε κάνει η Λιδία τότε που πήγε στο εξοχικό του Βασίλη στα καμένα βούρλα. Τι έκανε, λέει? Ποια εκδρομή λένε, Λιδία? Όχι,